σπίτι να κάνουμε που ανάβουμε. 31 τον Απρίλιο, το πιο ωραίο μήνα του κόσμου. Το τέλος του Φλεβάρι με γεννηθείς μου το είχε πει συγχωρεμένη. Δώστε και Παρίσι από μαμή, Ισβή. Και τους πήγανε σε μια τρύπα στη ταράτσα και τους ρίξανε μια τρύπα άπατη και τους πετάγανε ζωντανούς μέσα. Από τη ζωή μου έμεινα ευχαριστημένος πολύ. Πολύ. Ό,τι και κόμματα αναρχόντουστε δεν μπερδευόμουν πουθενά, δεν με ενοχλήσε κανείς δεν με ενοχλήσε. Τα ξέρεις εσύ μας, θα δείξω. Ναι. Βοηθούσαν και με το, όχι του σύνδεσε τους άλλους, βοηθούσαν τους άλλους, εμένα ας πούμε, και εγώ εσένα. Αλλά είναι και άλλοι που βγάζουν ποιος θα βγάλει τα καλύτερα ντουφέ και τα καλύτερα, τα πιο έσχος πράγματα για να σκοτώσω εγώ εσένα, εσύ εμένα ή τον άλλον ή τον άλλον. Αυτός δεν χωνεύω εγώ. Τα ανέβαμε εδώ η Βαντσερία στα πρόβατα, εκεί να κάνουμε το λαχάρι για το ψωμί από το πρωί και το βράδυ.